Λοιπόν, εδώ έχουμε το Smart 44 2007 μοντέλο και μας λείπει πλαφονιέρα. Πλαφονιέρα έχω ψάξει, δεν βρίσκω πουθενά για αυτό το μοντέλο, ούτε μεταχειρισμένο, ούτε ημιτασιόν, ούτε γνήσιο, ούτε τίποτα. Και θα κάνουμε μια πατέντα με μια πατσαβούρα, λίγο ξύλο και ένα διακόπτη, ο οποίος έχει τρεις θέσεις και θα το τοποθετήσουμε στο αυτοκίνητο. Με λεντοτενία βέβαια αυτή τη φορά, στο παμπρίζ. Λοιπόν, τελειώσαμε εδώ με την εγκατάσταση, κρύψαμε τα καλώδια, περάσαμε τη λιντοτενία όλα και πάμε να δούμε πώς δουλεύει. Τώρα το έχουμε στο αυτόματο το διακόπτη. Ανοίγουμε την πόρτα. Άναψε λιντοτενία. Μαζί με την πίσω την πλαφονιέρα. Εντάξει, την πίσω δεν κάναμε κάτι, δούλευε. Εδώ έχω μία σκάλα η οποία είναι στη μέση, δηλαδή σβηστώ το φως, και ακόμα μία από την άλλη μεριά που είναι μόνιμα αναμένο. Αυτό. Για τις πληροφορίες καλωδίωσης, παιδιά, το συζητάμε στα σχόλια, γιατί η Smart κρύβει μυστικά που ανακαλύψαμε. Δεν είναι τόσο απλό. Πλέον έχει και φως το αυτοκίνητο. Ο ιδιοκτήτης εδώ ήταν με τους φακούς, παιδευότανε, δεν μπορούσαμε να βρούμε πουθενά πλαφονιέρα. Τέλος πάντων, κάναμε μία πατέντα. Μην ξεχνάτε, κάντε και ένα like και ένα follow στο κανάλι Ψωμάρας 1 για να έχουμε περισσότερα βίντεο. Για πες, κυρία Ρούλα, για την πλαφονιέρα εδώ που τη βλέπουμε έτσι και με λίγο νύχτα, τι έχετε να πείτε? Επιτέλους σταμάτησα να χρησιμοποιώ φακό. Τα παιδιά με σώσανε.